Γεια σας. Newsbreak.gr. Να παίζει το πλάνο δίπλα από τους κομμωτές, στους δεκαμικούς μίτσους, και εγώ να προσπαθήσω να πάρω την κίνηση. Καλό, γλυκιά, άτακτη. Παπαπα. Τη μία τη φωνή, χαμηλώνω τις μουσικές και μπαίνω. Μας την αρρώστησαν την πρωθυπουργάρα μας, τη straight. Τον έφαγαν τον άνθρωπο, τον μεσία μας, τον αστερία μας. Μια φορά είπε και ένα straight να βοηθήσει και μας τις δόλες, τέλος πάντων. Κρύωσε. Είναι τώρα κρυωμένο στο πατάρι, εκεί στο τρύπατο, στο λεκαβιτό και βήκει γκόχα της γκούχα της. Και συζητάνε οι παπαδιές με τις μπενουάρες τους τι θα κάνουν με εμάς. Μα πάνω στην απελευθέρωση, κρύωσες κι εσύ. Θα έφερε και την τεκνοθεσία. Τεκνοθεσία ηλίδια, τι σημαίνει τεκνοθεσία. Κάθε τεκνό στη θέση του, τελείωσε. Δεν θα ήθελα τεκνά να τρελαίνε με εγώ. Μιλήσαν και οι παπάδες, αυτοί και είναι straight. Πώς λέμε χώμα, αυτοί ήταν άχωμα. Μιλήσαν τα αναχώματα, για μας τα μαύρα χώματα. Ναι. Υπάρχουν straight παπάδες, οπωσδήποτε, όχι με την πρώτη ματιά, ούτε με τη δεύτερη, αλλά με την τρίτη δεν μπορεί. Θα την πετύχει τη straight την παπαδιά. Μα κάποια ματιά δεν μπορεί. Και είπανε, άκουσον, άκουσον. Η Εκκλησία συγχωρεί τον αμαρτωλό, αλλά δεν συγχωρεί την αμαρτία. Δηλαδή, τι μπορεί το γαμίσει, αλλά θόσο γαμιά. Άλλο το γαμίσει, τιμωρείται είτε είναι καλό είτε είναι κακό. Σας το λέω αυτό. Δηλαδή, τιμωρείται η φέτα, δεν τιμωρείται ο μπακάλις. Πώς θα το πω. Αλλά πώς μπορεί να τιμωρηθεί το άψυχο και όχι το έμψυχο. Λένε τρέλες και οι παπαδιές. Υποτίθεται τιμωρία με βάλτε στον άνθρωπο για να συνετιστεί. Τι να πει, τιμωρώ την μπάλα και δεν τιμωρώ τον ποδοσφαιριστή. Σκασίλα μας, τον ποδοσφαιριστή θέλουμε εμείς. Κατάλαβες, αγάπη μου, δεν θέλουν να χάσουν και τους πελάτες. Γιατί πώς θα πηγαίνει αμαρτωλός να κάνει μετάνοιες, να αφήνει το κατητή του για τις ενοχές. Και μου δίζουν τώρα, τάχα μου δίθεν, το νομοσχέδιο. Και μου κόβουν μένα τη χαρά που δεν νικούσε και τη Σάρα. Και δεν γινόμουν μάνα στα 80 που λέει και η Μαρινέλα. Του δειλινού καμπάνα. Γιατί να γίνω μάνα. Γιατί να γίνω μάνα. Αχ μάνα. Αχ, ρώτα μας και μας που τα γεννήσαμε και τι τα κάναμε. Ναι. Ο κόσμος αλλάζει, αλλά οι νοοτροπίες δεν αλλάζουν. Με τους νόμους και ιδιαίτερα όταν οι κοινωνίες είναι παντελώς απροετοίμαστες για αυτά που συμβαίνουν. Είναι σίγουρο ότι ένα τέτοιο νομοσχέδιο δεν το περίμενε ο κόσμος της Νέας Δημοκρατίας, ο δεξιός κόσμος ιδιαίτερα, ανεξάρτητα το θέμα αφορά ολόκληρη την κοινωνία. Διότι σε ένα πολύ μεγάλο μέρος του συντηρητικού κόσμου περισσεύει η υποκρισία και το ξέρουμε, και δεν μπορεί να παραδώσει τα όπλα με την πρώτη. Πέρα από το ότι είναι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, θεωρεί ότι το νομοσχέδιο αυτό είναι και η αρχή του διαχωρισμού της Εκκλησίας από το κράτος, για την οποία εγώ προσωπικά λέω είμαι σύμφωνος, αλλά δεν είμαι σίγουρος αν όλη η κοινωνία είναι έτοιμη για όλο αυτό. Στις κοινωνίες, όπως ξέρετε, την εκδρομή δεν μπορεί να την κάνει μόνος του κάποιος, να ανέβει στο πούλμα και να φύγει. Στο πούλμα πρέπει να ανέβει και όλο το υπόλοιπο γκρουπ για να φύγει το πούλμα για την εκδρομή. Οι κοινωνίες μεταλλάσσονται με τον βηματισμό με τον οποίο τις έχεις εκπαιδεύσει τις κοινωνίες. Αυτό τώρα είναι τεστ κοπόσεως στο οποίο υποβάλλεται η ελληνική κοινωνία. Τρέχουν γρήγορα να προλάβουν τις αλλαγές της Δύσης. Διότι τίποτα δεν γίνεται μη ακολουθώντας την κοινωνία. Είναι έτσι θέλω, έτσι κάνω, έτσι μ' αρέσει. Πατέρα σε ένα, καλή μητέρα δύο. Και ενώ η Εκκλησία δεν έκανε καμία κίνηση για τη γυναίκα, για τις γυναίκες έως τώρα, για τις γυναικοκτονίες, για αυτά που υφίστανται οι γυναίκες, ειδικά μετά την πανδημία που έχει ξεσπάσει η απόλυτη ενδοοικογενειακή βία, αντίθετα συντηρεί με τον λόγο της το «Η δε γυνή να φοβείται τον άντρα», συντηρεί, να το πω έτσι, αυτό το κλίμα, εδώ που υπάρχουν οικονομικά συμφέροντα, γάμοι, βαφτίσια και τα λοιπά, το σκέφτονται λίγο παραπάνω. Τέλος πάντων, υπάρχει ένα ενδιαφέρον παραπάνω. Αλλά ξεχνάνε οι ιερείς, πολλοί από αυτούς που είναι πάρα πολύ καλοί και άλλοι όχι, ξεχνούν ότι είναι δημόσιοι υπάλληλοι. Πληρώνονται από το δημόσιο. Και αυτό σταδιακά θα αδυνάδιζε τη θέση τους, όπως συμβαίνει τώρα. Και μην ξεχνάτε ότι είτε πρόκειται περί υιοθεσίας, είτε περί τεκνοθεσίας, η παρένθετη μητέρα, η μητέρα είναι αυτή που δεν αλλάζει. Είναι αυτή που σε κάθε περίπτωση κυοφορεί. Δεν έχει αλλάξει κάτι σε αυτό. Η γυναίκα είναι το απαραίτητο πρόσωπο και σε αυτή την ιστορία και σε κάθε ιστορία. Το κρατάμε αυτό και συνεχίζουμε ανεβαίνοντας το πούλμαν, παρακαλώ. Έχω ένα μυστικό κρυμμένο στις καρδιάς. Είναι το πούλμαν του ΣΥΡΙΖΑ. Κανείς δεν το έχει μάθει και ποτέ δεν θα το πω. Τώρα θα βγούμε στις πέτσες και θα μίξει έξω η Ελίκη.
Ει, ψαρά! Ει, από εδώ! Γλυκό! Νερατζάκι! Όσοι θέλαν λοιπόν μπήκανε μέσα στο πούλμαν της χαράς και πήγαν στις πέτσες στον καθαρό αέρα στο σπίτι του Προέδρου να συζητήσουν έτσι πολύ σοβαρά εκεί διάφορα θέματα, αλλά ό,τι και να συζητήσει με τον Πολάκη, έτσι και τον θυμώσουν τον Πολάκη, αντιδράει σαν πυρίτιδα στο τσακμάκι. Γιατί δεν κάνει ένα κόμμα μόνο του, ήθελε να ξέρει αυτό ο άνθρωπο. Έτσι κι αλλιώ ο ΣΥΡΙΖΑ έχει λογική IKEA. Πήγε ο Τσίπρας, πήρε τι βίδε, έφτιαξε την αριστερά, την ξαναβίδωσε και ήρθε ο Κασελάκη, το ξαναδιέλυσε το μαγαζί και μαζεύουν τώρα βίδε από κάτω και πήγαν, φτάσαν οι βίδε στι πέτσε. Μαζεύουν βίδε από τι πέτσε. Αφτιαχτό και αβίδωτο του χάρου δεν σε δίνω. Καλά είναι αριστερά, έγινε εξαφανισμένη αριστερά. Χάθηκαν παν χάν. Στο διάστημα αυτή πνίγηκαν στην αριστερή ανησυχία τους. Ας ψάξουν τώρα να δουν πού θα χωθούν σε κανένα μεγαλύτερο κόμμα, γιατί δεν θα υπάρχουν. Τάχασε ο Μητσοτάκης. Σε ερώτηση για τους εφοπλιστές, τάχασε ο Μητσοτάκης. Το ρωτάει για τα πετρέλαια τα οποία ερχόντουσαν με καράβια τέλος πάντων από τη Ρωσία. Όχι, δεν ήταν Έλληνας δημοσιογράφος. Έτσι δεν είναι, γιατί αν ήταν Έλληνας δημοσιογράφος δεν θα είχε κάνει αυτή την ερώτηση, αλλά δεν τον ενδιέφερε τόσο, δεν τον απασχόλησε τόσο που δεν είχε αν μπει τα πρόστιμα σε εφοπλιστές, αλλά νομίζω γιατί αποκαλύφθηκε ότι ναι μεν στηρίζει την Ουκρανία, αλλά έκλεινε και το μάτι με τον τρόπο του στους Ρώσους. Δεν είχε ρε παιδί μου τον Τζαμπουκά τη Άννα Μισελ Ασημακοπούλου που τη λέει η άλλη γυναίκα. Τη λέει είναι δυνατόν, τη λέει μπορείτε να φανταστείτε ότι οι πολιτικοί θα έκαναν πράγματι κάτι επειδή πιστεύουν σε κάτι, επειδή υπερασπίζονται κάτι. Είναι κάτι που θα μπορούσατε να το διανοηθείτε. Και δε. Η μαντό μαυρογένο εκεί. Παπα! You dismiss all the criticism and accuse those who are asking questions of being partisan and motivated by elections and campaigns. Μάλιστα. I would like to ask you, ρωτάει, λοιπόν. Is it thinkable? Can you imagine that politicians would actually do something because they believe in something, yes. Because they stand for something? Yes. Is that something that you can imagine? I will choose to ignore the dismissive and insulting undertone of your last comment, Ms. Infeld. The tone. And yes, I can imagine. Yes. Because I look at one in the mirror. Με βλέπω στον καθρέφτη. And I care about truth. Ξυπνάω και βλέπω εμένα την έντιμη. And I care about my country and its reputation. Θα έχουμε όλη την εξουσία στα χέρια μας. Και θα κάνουμε ό,τι θέλουμε. There is a ό,τι μας περάσει από το μυαλό. Who are talking about my country as if it's not a democracy, but an autocracy. Δεν μου λες, αν έκανες casting αυτή τη στιγμή, την έπαιρνες τη γυναίκα αυτή να παίξει το ρόλο της καλής και έντιμης, με τίποτα. Μου κάνει μια μαυροψυχιασμένη, θα την έπαιρνες. Αλλά όταν η ψυχή του κόσμου μαυρίζει, τέτοια πρόσωπα διαλέγει να τον εκπροσωπούν στην ιστορία. Βρε δόμνα μου και εσύ και ωραίο κορίς, βρε δόμνα μου και σπουδαγμένος που είσαι στο εξωτερικό, πια χάρμα, δεν ξέρω, έχεις περάσει, εσύ, τι είναι αυτά τα πράγματα. Η πλειονότητα της κατακράτησης είναι μέχρι τα 10 ευρώ. Μάλιστα. Έχουμε πλειονότητα της κατακράτησης λίγο περίπου 1.500 συντάξεις, συνταξιούχους μάλλον, στους οποίους έγινε κατακράτηση. Έγινε κατακράτηση. 100 ευρώ και πάνω. Σύνταξη, 100 ευρώ, λάθος αυτή η κατακράτηση. Μα τώρα να γίνει κατακράτηση εκ μίας απόψης βεβαίως, επειδή το μελέτησε το θέμα, δηλαδή ενδελεχώς όπως τα λέγει ο Χατζηχρήστος, δηλαδή το εντρίφησε επ' αυτού, να το πω έτσι, θα μπορούσε να γίνει μια κατακράτηση, ας πούμε, πολύ σωστά του λέει, γιατί 20 ευρώ αυτά που του κατακράτησε ο κατακρατημένος τα έφαγε ο συνταξιούχος, άρα είναι εντός του οργανισμού του, είναι κατακρατημένα. Μαζί με την κατακράτηση των ούρων θα κατακριθούν και αυτά που έφαγε ο συνταξιούχος και μετά θα μας χαίρεσε τα ρέστα. Και τα ρέστα θα πάνε όλοι οι συνταξιούχοι να τα αφήσουν έξω από τη δόμνα ή έξω από την εταιρεία που έκανε το λάθος της κατακράτησης. Μην πας τα ούρα, γιαγιά. Τα ευρώ που έχεις κατακρατήσει μόνο. Μην πάτε και τα ούρα. Σας το λέω. Μην πάτε στο Υπουργείο με τα ούρα σας.
τα ευρώ που σα κρατήσαν τα κατακριτημένα, τα πα και τα αφήνει απ' έξω. Διότι αυτά, όχι σε σακουλάκι, δεν πειράζει, μπορεί να τα παίρνουν και σχέτα. Διότι αυτά όλα δεν τα έκανε το Υπουργείο Οικονομικών. Τα ανέθεσε σε μια ιδιωτική εταιρεία. Γιατί βαριέται το Υπουργείο Οικονομικών όταν κάνει δουλειά που έκανε. Καταλαβαίνεις, το καταλαβαίνει του λόγου, θέλω να πω έτσι. Δηλαδή, μπαίνει σε μια καχυποψία, έτσι, μια υγρανσία, όπω το λένε. Υπάρχει ένα κανονικό κράτο και ένα ιδιωτικό κράτο που στείνεται δίπλα στο κανονικό το κράτο και σε λίγο όταν το κανονικό κράτο θα έχει γίνει ιδιωτικό κράτος, θα χρειάζεται επανάσταση και ποιος θα την κάνει την επανάσταση. Δηλαδή, καταρχήν θέλω αυτά που είπαμε να τα κατακρατήσουμε μεταξύ μας να είναι κατακρατημένα μυστικά. Δεν θέλω να τα διαρρεύσουμε, τα διοχετεύσουμε, τα διαπομπεύσουμε, δύο τέτοια έτσι. Λοιπόν, είχαμε εμείς την επανάσταση. Ποιος θα κάνει την επανάσταση σε περίπτωση που ή το κουκουέ, το πολύ σωστά το είπε ο κύριος Δουδονής. Η πραγματικότητα λοιπόν είναι ότι η Δημοκρατική Παράταξη γελάει το κουκουέ. Γελάει το κουκουέ της εξεταστικής για τα Τέμπη. Αυτό το κουκουέ γελάει. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Προς το Προεδρείο παρακαλώ. Προς το Προεδρείο. Του νεκρού μηχανοδηγού. Αυτό το κουκουέ μιλάει. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν. Παρακαλώ κύριε συνάδελφοι. Παρακαλώ. Επανέρχομαι στο ζήτημα της αντισυνταγματικότητας. Ο χρυσός χορηγός του Μητσοτάκη είναι το ΚΚΕ και η εξεταστική αποποίηση των ευθυνών για τον κύριο Καραμαλή. Σας παρακαλώ, σας παρακαλώ. Όταν έχουν τελειώσει οι ιδεολογίες, αρχίζουν τα ιδεολογήματα και τα πυροτεχνήματα. Είναι άλλο πράγμα να ψάχνεις μια καρφίτσα σε ένα τετραγωνικό μέτρο. Το ξέρει πολύ καλά το κουκουέ αυτό. Και είναι άλλο πράγμα να ψάχνεις μια καρφίτσα σε 1000 τετραγωνικά μέτρα. Έτσι δεν, αγαπητοί του κουκουέ? Όταν λέτε να διευρυνθεί η εξεταστική, εσείς το λέτε με την έννοια ότι να βρεθούν οι ευθύνες. Και ουσιαστικά λέτε να χαθούν οι ευθύνες. Και το καταλαβαίνουμε εμείς, έτσι το νιώθουμε. Μπορεί να μην είναι έτσι, αλλά δεν γίνεται να τα νιώθει ο κόσμος έτσι. Για τα μάτια τα δικά μου και από ό,τι βλέπω και για τα μάτια του Πασόκ, είστε ορατά χορηγοί της Νέας Δημοκρατίας. Γιατί μόνο η ύπαρξη της Νέας Δημοκρατίας σας δίνει λόγο ύπαρξης. Αντιληπτό και αυτό. Το κατακρατήσαμε αυτό. Θέλω να είναι κατακρατημένο αυτό. Πάμε να ακούσουμε τώρα έναν άλλον, τέλος πάντων, που το πεπρωμένο του να δίνει σημασία. Αυτό που κάνετε τώρα δεν το βρίσκετε αρκετά γελίο? Και για σας και για σένα, για σένα, για κάθε ένα σας προσωπικά και για τα κανάλια που προσωπείτε. Απλά σας στενοχώρησε όλος αυτός? Όχι, αγαπητοί μου. Όταν έρθει η ώρα θα απαντήσω εγώ με το δικό μου τρόπο. Όχι έτσι. Αυτό που κάνετε είναι βιαστικό. Νομίζω ότι είναι λίγο ντροπή για σας. Χωρίς να το θέλετε, τα κανάλια που δουλεύετε σας εκμεταλλεύονται άσχημα. Η χώρα δεν θα πάει έτσι μπροστά. Σιγά σκεφτείτε το λίγο. Να είστε καλά. Γιατί έγινε λόγος πολύ. Δεν μιλάμε γιατί είμαι λίγο διαχρανιασμένος αυτές τις μέρες. Θα τα πούμε. Ευχαριστώ, για όλα. Νιώσατε άβολα που... Ό,τι θέλετε, συγγνώμη, ό,τι θέλετε, είσαι επίμονος. Δεν είναι δημοσιογραφία αυτή, αγόρι μου. Δεν είναι αυτή. Δεν είναι καλό αυτό που κάνετε. Καταρχήν να πούμε ότι ο Νταλάρας είναι ένας πάρα πολύ καλός τραγουδιστής. Και αυτό δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανείς. Επίσης φαίνεται από τον τρόπο που μιλάει ότι δεν είναι και ο καλύτερος άνθρωπος του κόσμου. Όσο δε από χιούμορ, δεν διαθέτει σταγόνα καμία σχέση. Ήμουνα μάρτυρας άλλωστε υπεράσπισης του Πανούση στην περιβόητη δίκη με τον Τελάρα. Το μόνο καλό που έχει βγει από το στόμα του είναι οι νότες. Αλλά αν παραβλέψει αυτό το δασκαλίστικο ύφος και το κακότροπο ύφος που έχει, θα συμφωνήσω εν πολλής μαζί του στο ότι αυτό το πράγμα που μαζεύονται σαν, βάζω τα εισαγωγικά, ίενες οι δημοσιογράφοι και θεωρούν πως τα ερωτήματα που έχουν πρέπει να απαντηθούν οποιαδήποτε ώρα θέλουν αυτοί και με τον τρόπο που θέλουν αυτοί, επιτρέψτε μου να πω ότι αυτό δεν είναι το απόλυτο σωστό και να το συζητήσουμε. Και όπως στο βιασμό, έτσι και στον τηλεβιασμό, όταν ο ερωτώμενος δεν είναι καταδικασμένος ή ύποπτος για φόνο και όταν λέει όχι, το ξέρουμε και στο βιασμό, όταν λέει όχι και ενδιάμεσα να πει πρέπει να σταματήσεις, πρέπει και εσείς να καταλαβαίνετε το όχι και όχι να συνεχίζετε. Όταν παρά το όχι συνεχίζουν, οι δημοσιογράφοι πραγματοποιείται το αδίκημα, που δεν υπάρχει ακόμα, του τηλεβιασμού. Και ότι αυτή η λογική, ότι επειδή αυτός παίρνει ένα μεροκάμα του, είναι υποχρεωμένος ο άλλος να απαντάει σε ό,τι μαλακία το ρωτήσουν, είναι επίσης λάθος.
Γιατί τα παιδιά αυτά γνωρίζουν ότι δεν μπορούν ποτέ να ρωτήσουν τον διάδοχο του μη βασιλέα Κωνσταντίνο τον Παύλο τη Αντάλλανου. Δεν μπορούν να τον ρωτήσουν ποτέ αν είναι στη λίστα Epstein και ότι έχουν πάρει οδηγίες επάνω να μην ρωτήσουν τέτοια πράγμα. Έτσι δεν είναι? Επίσης δεν θα τη στήσουν έξω από το σπίτι του Μητσοτάκη να δουν ποιος μπαίνει και ποιος βγαίνει, που θα ενδιαφέρει τον κόσμο να ξέρουμε ποιος μπαίνει και ποιος βγαίνει στο σπίτι ενός πρωθυπουργού. Έτσι δεν είναι? Επίσης δεν θα κάνουν καμία ερώτηση την οποία τους έχουν απαγορεύσει να την κάνουν. Δεν είναι ανεξάρτητα παιδιά που παίρνουν τις απορίες τους και βγαίνουν στον δρόμο διεκπεραιώνουν εντολές ανωτέρων. Υπάρχουν και δημοσιογράφοι που έχουν μια συγκρότηση και κάνουν πολύ σωστές ερωτήσεις και πολύ σωστό ρεπορτάζ, παραδείγματος χάρη Κουβελιώτη. Αλλά τώρα, αυτό ας πούμε που έγινε στη μάνα του Μπάμπη που βρέθηκε όταν βρέθηκε ο ρός του, είναι κάτι ωραίο ας πούμε που αναγκάζουν να πει? Ακούμε. Δεν υπάρχει κάτι εκεί, γιατί βλέπω μια... Έγινε κάτι. Το βρήκατε. Το μικρόφωνο για κάτι. Βρέθηκε η σωρός. Ελένη, για πες μας. Αυτό είναι μια συγκλονιστική εξέλιξη, αν έχει συμβεί. Βρέθηκε κάτι. Ναι, λέω, ναι. Πήγαινε κάτι. Οι συγγενείς λένε βρέθηκε κάτι, είναι μια δύσκολη στιγμή τώρα. Για να ακούσουμε τη Χριστίνα, ίσως αν τη βλέπω λίγο πιο ψύχρεμη, μάνα κατέρευσε. Ξέρουμε ότι υπήρχε μια έρευνα που γινόταν σε ένα σημείο όπου... Αναγκάζονται οι άνθρωποι να αμυνθούν την ώρα της δυσκολίας τους. Και είναι και μια υπόθεση που αφορά το Πανελλήνιο. Πάντα χρειάζεται ένας τρόπος να πλησιάσει τους ανθρώπους. Από την ώρα που δεν είναι κατηγορούμενοι, καταζητούμενοι και ούτω καθεξής. Είπε ο Πάνος ο Βλάχος μετά την πρεμιέρα της σειράς του 17 κλωστές που είναι υπέροχη, τη σκηνοθέτηση ο Σωτήρης της Αφούλιας και μπράβο σε όλο το επιτελείο των ηθοποιών. Είπε λοιπόν αυτό που κάναμε, αυτό το πολύ ωραίο που φτιάξαμε, να μην το λερώσετε. Και πραγματικά καταλαβαίνετε τι εννοεί. Καθένας που φτιάχνει με κόπο ένα αραχνοήφαντο έργο και έχει νιώσει αυτό το πρωινό μεσημεριανό πολλές φορές, όχι πάντα, τηλετσαλαπάτημα που γίνεται, έχει δικαίωμα να το πει και αυτός. Και βγήκα την άλλη μέρα όλα μαζί τα πρωινά να απαντήσετε. Πότε έχετε δει να βρίσκετε έναν ηθοποιό και να βγαίνουν την άλλη μέρα όλοι οι ηθοποιοί να σας απαντήσουν? Μην βαράτε λοιπόν όλα μαζί τα κανάλια. Σκεφτείτε ότι κάποιοι έχουν και δίκιο. Και επίσης μην επιτίθεστε όλοι μαζί αποκτώντας συμπεριφορά, πάλι θα βάλω τα εισαγωγικά, αγέλης. Γιατί εσείς κυρίως ξέρετε ποιοι συναδελφοί σας τα κάνουν αυτά. Εγώ έχω υποστεί άπειρους τηλεβιασμούς. Όμως πρόσφατα ήρθαν, ξέρω εγώ, από το θέατρο, από την εκπομπή της κυρίας Καινούργιο στο θέατρο. Είπα ότι δεν θα απαντήσω. Και το συνεργείο αποχώρησε, έφυγε, χωρίς να πιέζουμε τις κάμερες, ντε και σόνι, να κάνω μία δήλωση για αυτό που είχε σαν ερώτημα η δημοσιογράφος. Αυτό εννοώ. Αυτά είναι συγκεκριμένες πρακτικές συγκεκριμένων και πολύ γνωστών της τηλεόρασης. Και άλλη έκπληξη σας έχω. Σε αυτό που λέει ο Σαββαράς θα συμφωνήσω μαζί του εγώ. Δίχως την επίλυση του Κυπριακού δεν μπορεί να υπάρξει καμιά πρόοδος στα ελληνοτουρκικά. Η Κύπρος ποτέ δεν θα μπει στο ράφι ώστε δήθεν να λυθούν ζητήματα Ελλάδας-Τουρκίας. Κάνουν λάθος όσοι ισχυρίζονται ότι τα ελληνοτουρκικά είναι παγιδευμένα στο άλυτο κυπριακό πρόβλημα. Το ξαναλέω λοιπόν, η Ελλάδα δεν μπορεί να προχωρήσει με την Τουρκία αφήνοντας πίσω μόνη της την Κύπρο. Οφείλω επομένως, δεν μπορεί σε τίποτα να προχωρήσει η Ελλάδα με την Τουρκία αφήνοντας την Κύπρο πίσω της. Δεν είναι η αδυναμία, δεν μπορεί να το παραβλέψει αλλά ο ίδιος με ο λόγος που δεν λύνεται το κυπριακό. Και θέλω να κάνω μια ερώτηση για τα Τέμπη. Κανείς δεν κατάλαβε ποτέ γιατί με τέτοια τρομερή βιασύνη κλείστηκαν, καθαρίστηκαν, γυαλίστηκαν, τσιμεντώθηκαν τα πάντα. Το ένα είναι για να μην θυμόμαστε. Το άλλο ήταν μήπως για να εξαφανιστούν κάποια στοιχεία. Δηλαδή το λέω, είναι αλήθεια ότι βρέθηκε αυτό το υλικό? Δεν το ξέρω, ρωτώ. Το ξυλόλιο στην εμπορική αμαξοστοιχεία. Το ξυλόλιο είναι αυτό που νοθεύουν τα καύσιμα, αυτό ας πούμε που έκανε αυτός ο Ζαμπούνης που σκοτώσανε πριν από καιρό. Είναι αλήθεια ότι υπάρχουν ακόμα τα υπολείμματα ανθρώπων που τσιμεντώθηκαν? Δεν ενδιαφέρεστε στα αλήθεια να μάθετε. Πώς χάθηκαν τόσοι νέοι άνθρωποι? Δεν φτάνει κανένα δάκρυ από αυτούς τους ανθρώπους σε εσάς ποτέ? Poor things. Ούτε μία, ούτε δύο, ούτε τρεις,
11 υποψηφιότητες για Όσκαρ πήρε ο Γιώργος Λάνθιμος με την ταινία του. Ούριοι άνεμοι ας πνεύσουν και να πάρει ο Γιώργος Λάνθιμος τα Όσκαρ που του αξίζουν. Μπράβο Γιώργο μας. Παιδιά, μισό λεπτό. Όταν σηκώνεται το ελικόπτερο, έχει πολύ αέρα και μπορεί ας πούμε ότι ό,τι έχετε, τραπεζομάδα, φράτη πάνω, κάτω, μπρος, τυριά, καλοτήρια και το έχετε, έχετε να τα πάρει στον αέρα, το λέω, να το δείτε, να το. Κουλούρια, αέρας! Αχ, μανούλα, πάει το τραπεζομάντιλό μου. Και θα κάνω ένα πικνίκ ωραίο. Έτσι είναι, έτσι είναι, έτσι είναι. Λοιπόν, και πάμε... News break. Άντε ρίξτε κανένα χώρο και θα ξανάρθουμε εμείς. Θα τα λέμε εδώ, θα τα ξαναλέμε. Και ό,τι μπορείτε να κατακρατήσετε, να το κατακρατήσετε.